Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ολοκληρώνουμε απόψε το κύκλο της παρουσίας των πολιτικών αρχηγών, έχοντας τη χαρά να φιλοξενούμε την πρόεδρο της Βουλής, πρόεδρο του Δημοκρατικού Συναγερμού, την κυρία Ανίτα Δημητρίου. Καλώς ήρθατε. Χαρά δική μου, καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι που θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε. Νομίζω με την ιδιότητά σας ως Προέδρου του Δημοκρατικού Συναγερμού, πρώτη φορά θα τα πούμε, ούτως ώστε θα έχουμε και αρκετά να συζητήσουμε. Εν πρώτης, θα ήθελα να σας ρωτήσω, το να αναλάβετε την ηγεσία του μεγαλύτερου κόμματος του τόπου σε μια δύσκολη ομολογουμένως περίοδο, τόσο για τα εσωτερικά όσο και για τα θέματα που αφορούν την εξωτερική πολιτική και κυρίως το Κυπριακό που βρίσκεται σε τέλμα εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το είδατε ως πρόκληση, το είδατε ως μια ευκαιρία ανέλυξης, το είδατε ως κάτι αναπόφευκτο που δεν θα μπορούσατε να το αποφύγετε? Σίγουρα όχι ως μια ευκαιρία ανέλυξης, γιατί θεωρώ ότι είναι λάθος στην πολιτική να αναλαμβάνεις κάτι είτε γιατί πρέπει είτε μπορεί να οδηγηθείς κάπου αλλού, είτε το που τέλος πάντων θα μπορούσες να καταλήξεις. Αυτά είναι λάθος και έτσι είναι εφήμερα αυτά και επιπόλαιες σκέψεις, οι οποίες σε καμιά περίπτωση δεν με αντιπροσωπεύουν. Από τη στιγμή που μια σεβαστή πλειοψηφία του Δημοκρατικού Συναγερμού, σε μια περίοδο, όπως πολύ σωστά έχεις πει, δύσκολη, μετά και το μη επιθυμητό αποτέλεσμα των προεδρικών εκλογών, θεώρησε ότι θα μπορούσε στο πρόσωπό μου ακριβώς να συγκεκριμενοποιηθούν οι πολιτικές, οι αρχές και αξίες, η ενότητα του Δημοκρατικού Συναγερμού, εγώ δήλωσα παρούσα. Σε καμία περίπτωση δεν υπεκφεύγω της ευθύνης ή, αν θέλετε, έκατσα στο βόλεμα μου, εκεί στη θέση μου της Προεδρίας της Βουλής των Αντιπροσώπων. Από την πρώτη στιγμή είπα και θα ξαναπώ ότι θεωρώ ότι είναι πλεονέκτημα το γεγονός ότι έχω την τιμή να βρίσκομαι και στην Προεδρία της Βουλής των Αντιπροσώπων. Είναι σημαντικό να θωρακιστεί, να ενισχυθεί και ο πολιτικός χώρος στον οποίο ανήκω, πάντοτε με σεβασμό προς όλους και όλες. Και γι' αυτό τώρα είμαστε εδώ σε αυτή την προσπάθεια ανασυγκρότησης, σε αυτή την προσπάθεια εξυγχρονισμού, έτσι και ενότητας του Δημοκρατικού Συναγερμού. Ο Δημοκρατικός Συναγερμός με τα λάθη του, με τα πάθη του, είναι μια πρωταγωνιστική πολιτική. Τα πάθη του. Έτσι, είναι μια πρωταγωνιστική πολιτική δύναμη που στα δύσκολα του τόπου στάθηκε μπροστά. Τράβησε κουπί. Να μιλήσουμε έτσι απλά και με σαφήνεια. Και γι' αυτό το λόγο οι θέσεις του, που τουλάχιστον κατ' εμάς είναι αυτές οι οποίες προασπίζουν είτε μια συνέπεια όσον αφορά το Κυπριακό, είτε όσον αφορά την οικονομία, ακόμα και την κοινωνική πολιτική, τις μεταρρυθμίσεις, θα πρέπει να συνεχίσουν να δρομολογηθούν και να εφαρμοστούν σε μια πολύ δύσκολη πολιτικά συγκυρία, σύνθετη, πολύπλοκη πολιτικά συγκυρία, και είμαι σίγουρη ότι θα έχουμε την ευκαιρία να τα συζητήσουμε. Οπότε η ευθύνη είναι εδώ, κοντά μας, συλλογικά, ως χώρος πολιτικός και προσωπικά σε μένα, ως πρόεδρο του Δημοκρατικού Συναγερμού, και εύχομαι να μπορέσουμε να προχωρήσουμε όπως πρέπει. Κάνοντας έτσι μια ανασκόπηση της πολιτικής σας διαδρομής, ξεκινήσατε με δυσκολία. Με εκείνο το θέμα που προέκυψε τότε με την επιλογή των υποψηφίων βουλευτών, καταφέρατε να επιβάλλετε την παρουσία σας στο Δημοκρατικό Συναγερμό, στη Βουλή, ως στέλεχος, ως βουλευτής. Κάποιοι θεωρούν, και επιτρέψτε μου να το πω, ότι τέλος πάντων η Ανίτα Δημητρίου σε πολύ νεαρή ηλικία, μια γυναίκα η οποία δεν έκανε τη διαδρομή άλλων στο Δημοκρατικό Συναγερμό των δεκαετιών ή με παράσημα εντός ή εκτός εισαγωγικών αγώνων, βρέθηκε στην ηγεσία του κόμματος, στην ηγεσία της Βουλής, από καραμπόλα, από σπόντα, από συγκυρίες τέλος πάντων που την ευνόησαν. Το αισθανθήκατε αυτό ή το αισθάνεστε πίσω από την πλάτη σας να το ψιθυρίζουν? Ναι, και είναι και, ξέρετε, είναι και άδικο για ένα νέο άνθρωπο να πρέπει να συγκρίνεται ή να προκαταβάλλεται αρνητικά γιατί έτυχε σε μια συγκεκριμένη ηλικία να θέλει να διεκδικήσει. Και στο τέλος της ημέρας δεν διορίστηκα κάπου, εκλέγηκα και σας διαβεβαιώ ότι δεν μου χαρίστηκε τίποτα. Αλλά δεν περιμένα να τα πάρετε σύνταξη και μετά. Ακριβώς, με αυτό είναι το επιχείρημα ορισμένων και θεωρώ ότι δεν μπορεί τώρα, για παράδειγμα, να προδικάζεται αρνητικά είτε η θέση μου στην Προεδρία του Δημοκρατικού Συναγερμού, είτε και στην Προεδρία της Βουλής, ενώ τα προηγούμενα όλα χρόνια να ήμουν πάντοτε στην πρώτη γραμμή. Οπότε με κάλεσε ο τόπος
και ο πολιτικός μου χώρος δήλωνα πάντοτε παρούσα σε όλες τις προεκλογικές αναμετρήσεις, πάντοτε ζητώντας την ετυμηγορία του κόσμου. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό και αυτό με οπλίζει με δύναμη, αν θέλετε, και αυτοπεποίθηση. Γιατί έχω δίπλα μου τον κόσμο σε αυτή την προσπάθεια και γι' αυτό νιώθω μεγαλύτερη την ευθύνη να μπορέσω να αντεπεξέλθω. Είναι λάθος όμως να θεωρούμε ότι κάποιος πρέπει να φτάσει ή κάποια σε μια συγκεκριμένη ηλικία και μόνο τότε να θεωρείται ότι μπορεί να είναι κατάλληλος ή κατάλληλη για μια θέση. Μπορεί να το αναφέρουν ως ένδειξη έλλειψης εμπειρίας, ας πούμε. Η εμπειρία χτίζεται, κερδίζεται και κανένας, όπως λέω συχνά, δεν μπορεί από μόνος του ή μόνη της στην πολιτική. Δεν είναι μια μοναχική πορεία, είναι μια συλλογική πορεία. Και αν μαθαίναμε εδώ και τόσο καιρό να λειτουργούσαμε πιο συλλογικά για όλα τα μεγάλα διακυβεύματα του τόπου και εντός του χώρου του Δημοκρατικού Συναγερμού, ίσως να ήμασταν τώρα να είχαμε να αντιμετωπίσουμε καλύτερες μέρες. Εκεί που μπορούμε να χτίζουμε συνέργειες, πρέπει να το κάνουμε για το καλό του τόπου, που είναι ο τόπος πρώτα και πάνω απ' όλα, και βεβαίως να κάνουμε και τη δική μας αυτοκριτική εντός του χώρου μας. Αν χρειαστεί όμως, σας διαβεβαιώ, να βγω μπροστά καταλυτικά για συγκεκριμένα πράγματα, εγώ προσωπικά θα το πράξω. Και αυτός είναι ο ρόλος μας στην πολιτική. Και αυτό κάνουμε καθημερινά. Σας δυσκολεύει το γεγονός ότι είσαστε ταυτόχρονα πρόεδρος της Βουλής, που τέλος πάντων ο πρόεδρος της Βουλής συμβολικά είναι η μορφή της ενότητας του Κοινοβουλίου, των πολιτικών κομμάτων που συμμετέχουν στη Βουλή, και απ' την άλλη ηγείστε του μεγαλύτερου πολιτικού κόμματος, το οποίο αναγκαστικά πρέπει να έχει μια διακριτή δική του πολιτική, να σπάσει αυγά, να συγκρουστεί, να διατυπώσει απόψεις, οι οποίες έρχονται και σε αντίθεση με τις απόψεις των άλλων κομμάτων ή στελεχών ακόμη που μπορεί να ανήκουν και στο ίδιο. Και πρέπει να αντιληφθούν ότι δημοκρατία έχουμε. Αλλήμον αν συμφωνούσαμε όλοι με όλες. Δεν είναι τυχαίο, θεωρώ, ότι και όλοι σχεδόν οι προηγούμενοι πρόεδροι της Βουλής υπήρξαν και πρόεδροι του δικού τους πολιτικού χώρου. Απέναντίας θεωρώ ότι μεν ισχύει. Γιατί η εμπειρία την οποία έχω αποκομίσει από την Βουλή των Αντιπροσώπων τη θεωρώ καταλυτική για πολλά θέματα τα οποία καλούμαστε να διαχειριστούμε, και ξέρω πολύ καλά να κρατώ τις ισορροπίες όπως πρέπει, εξού και μέχρι τώρα δεν έχει αγερθεί ή προκύψει οποιοδήποτε ζήτημα επί τούτου. Άρα πρέπει να μάθουμε να ξεχωρίζουμε τις ιδιότητες και βεβαίως παρόλα τα αυτά να έχουμε το θάρρος της άποψης μας. Δεν σημαίνει επειδή είσαι πρόεδρος της Βουλής, είσαι άβουλο πολιτικών, δεν έχεις θέση. Για να εκλέγεις πρόεδρος της Βουλής, πρώτα προηγείται η εκλογική διαδικασία των βουλευτικών, άρα κατεβαίνεις βουλευτής, βουλεύτρια, εκλέγεσαι και μετά εκλέγεσαι από το σύνολο των συναδέλφων σου. Άρα έχεις θέση, ανήκεις σε ένα πολιτικό χώρο και θα ήταν, θεωρώ, τουλάχιστον αφελές να το έκρυβα. Άρα γι' αυτό το λόγο από την σας είπα και πριν. Δεν γίνεται. Γι' αυτό σας είπα ότι από πριν βγήκα μπροστά, όταν με χρειάστηκε το κόμμα μου, ήμουν εκεί και θα είμαι εκεί. Γιατί ο Δημοκρατικός Συναγερμός πρέπει να κρατηθεί ενωμένος και πρωταγωνιστής στα πολιτικά δρόμενα, επαναλαμβάνω, ειδικά με ένα πολύ σύνθετο πολιτικό puzzle ή σκηνικό όπως εξελίσσεται στις μέρες μας. Υπάρχουν στην πολιτική χρέη. Χρωστάτε, ας πούμε, για παράδειγμα, στο ΕΛΑΜ που στήριξε την υποψηφιότητά σας στην Προεδρία της Βουλής. Χρωστάτε σε κάποια στελέχη του Δημοκρατικού Συναγερμού. Το έχω απαντήσει αυτό πολλές φορές. Γι' αυτό θέλω να το ξαναπαντήσουμε, επειδή είδα και την παρέμβασή σας προχθές που κατεβήκατε από το έδρανο του Προέδρου. Εκεί που πρέπει να παρέμβω, σας διαβεβαιώ ότι θα το πράξω. Θα το πράξω, γιατί θεωρώ ότι όταν σου δίδεται μια ευκαιρία, είναι επειδή κάποιος πιστεύει ότι στο πρόσωπο σου συγκεντρώνεις κάποια χαρακτηριστικά που θα ωφελέσουν είτε ένα σύνολο είτε ένα συγκεκριμένο αξίωμα. Σίγουρα σε καμιά περίπτωση δεν γίνεται, γιατί κάποιος αναμένει να επιστρέψεις αυτή την στήριξη. Και βεβαίως δεν εκλέγηκα με την ψήφο του ΕΛΑΜ. Εκλέγηκα με την πλειοψηφία του σώματος, άσχετα από κάποιους επιλέγεται να το απομονώνουν μόνο αυτό. Και σε καμία περίπτωση δεν συμμετείχα σε καμία συζήτηση περί στήριξης ή όχι. Ευχαριστώ όλες όσες με στήριξαν. Τώρα η ευθύνη είναι δική μου. Και εκεί χρειάζεται να υπερασπίσουμε τη δημοκρατία, αγαπητέ μου Μανώλη, τον δημοκρατικό θεσμό με βάση το Σύνταγμα της Κυπριακής Δημοκρατίας, που είναι η Βουλή των Αντιπροσώπων, που θα πρέπει ως διακριτή αρχή να έχει καθοριστικότατο ρόλο, πάντοτε σε νομικό πλαίσιο και στον ρόλο που επιτρέπεται, για να μπορέσουμε ακριβώς να προχωρήσουμε μπροστά. Είχαμε μεταρρυθμίσεις, είχαμε συνταγματικές αλλαγές, έχουμε νομοθετήματα τα οποία εκκρεμούν, έχουμε εισηγήσεις, αυτεπάγγελτα τον απαιτούμενο κοινοβουλευτικό έλεγχο.
Προχωράει η Βουλή των Αντιπροσώπων. Τις προάλλες είχαμε και τον απολογισμό για την προηγούμενη σύνοδο. Θέλω να πω και θεωρώ ότι πρέπει να πιστώσω τους συναδέλφους ότι είμαστε από τα κοινοβούλια τα οποία συνεδριάζουν συνεχώς και αδιαλείπτως για όλα τα θέματα, όλες οι επιτροπές, και παράγεται έργο. Χωρίς να σημαίνει βεβαίως ότι δεν έχουμε και τα ζητήματά μας, τα επιμέρους ζητήματα τα οποία αντιμετωπίζουμε. Προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε και εξελισσόμαστε. Κώδικας δεοντολογίας, αρχή κατά της διαφθοράς, όλα αυτά τα οποία έχουμε εντοπίσει ως κενά, ως αδυναμίες, τα διορθώνουμε. Και όπως λέω και στους φοιτητές-φοιτήτριες που επισκέπτονται τη Βουλή των Αντιπροσώπων, πρέπει να αντιληφθούμε ότι και οι νόμοι δεν είναι στατικοί. Συνεχώς αλλάζουν και πρέπει να αλλάζουν. Μια μεταρρύθμιση, για παράδειγμα, αν προχωρήσει να υλοποιηθεί, που η εφαρμογή των νομοθεσιών που έχουμε πει πολλές φορές. Ακριβώς, αλλά η ευθύνη της εφαρμογής μιας νομοθεσίας δεν είναι ευθύνη του Κοινοβουλίου. Είναι της εκτελεστικής εξουσίας της εκάστοτε κυβέρνησης. Εμείς απλά ελέγχουμε και πιέζουμε προς μια πολιτική κατεύθυνση, ειδικά όταν τη σοφία της η Βουλή των Αντιπροσώπων λαμβάνει μια απόφαση και βλέπει ότι δεν εφαρμόζεται. Αν όμως κατά την εφαρμογή αντιληφθεί ότι υπάρχουν ζητήματα, θα επανέλθει με τροποποιήσεις, με εισηγήσεις προς βελτίωση για να την αλλάξει. Έτσι είναι. Γι' αυτό οι νόμοι χρειάζεται συνεχώς και γι' αυτό πρέπει να έχουμε αυτή την επαφή με τους πολίτες. Όχι να θεωρούν κάποιοι ότι πρέπει να αποστασιοποιηθούμε επειδή είμαστε σε μια συγκεκριμένη θέση από τους πολίτες. Πώς μετά θα γνωρίζουμε ποια είναι τα ζητήματα που τους απασχολούν, ποια είναι τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν καθημερινά στο χώρο εργασίας τους, στην υγεία, στον τομέα της υγείας, της παιδείας και ούτω καθεξής. Περισσότερη επαφή χρειαζόμαστε με τους πολίτες και από πάνω προς τα κάτω. Επειδή το ανοίξαμε το θέμα με το ΕΛΑΜ και τη στήριξή του, ο Δημοκρατικός Συναγερμός από κάποιους, δεν ξέρω αν και εσείς το θεωρείτε όμορος πολιτικός χώρος με το ΕΛΑΜ. Είσαστε όμορος χώρος? Δεν θεωρώ ότι είμαστε όμορος χώρος με το ΕΛΑΜ, γιατί το ΕΛΑΜ δεν ανήκει στο δημοκρατικό τόξο, τουλάχιστον κατ' εμένα. Επίσης, θεωρώ ότι έχουμε μεγάλες αποκλίσεις όσον αφορά το Κυπριακό, όσον αφορά οικονομικές προσεγγίσεις και άλλως πώς είναι επί πολιτικών θέσεων που κρινόμαστε και όχι από πού μπορεί κάποιος ψηφοφόρος να μετακινηθεί, που θεωρώ στο τέλος της ημέρας ότι αν θα πρέπει ένας χώρος από παντού μπορεί να έχει κάποιους ψηφοφόρους που μετακινούνται. Δεν ισχύει αυτό το οποίο λέγεται. Έχουμε δει και μετακινήσεις από την αριστερά στη δεξιά και από τη δεξιά στα αριστερά. Γενικά ζούμε ένα πρωτόγχρονο πολιτικό σκηνικό, αυτό μπορούμε να το πούμε, με διαφορετικές, αν θέλετε, εκφάνσεις καθημερινά, που όποιος θεωρήσει ότι γνωρίζει το πώς εξελιχθούν τα πράγματα απλά θα απογοητευτεί. Βλέπουμε και το τι γίνεται στην Ευρώπη, παρόμοιες τάσεις και εξελίξεις και εκεί φαινόμενα τα οποία θα πρέπει να μας ανησυχήσουν. Στο τέλος της μέρας η ερώτηση που κάνω στον εαυτό μου είναι για ποιο λόγο οι πολίτες νιώθουν απογοητευμένοι. Για ποιο λόγο οι πολίτες κρατούνται μακριά από την πολιτική, χωρίς να κατανοούμε στο τέλος της μέρας ότι δεν μπορεί να αφήνουμε τους λίγους να επιλέγουν για τους πολλούς. Νομίζω ότι αντιλαμβάνεστε πολύ καλύτερα και από εμάς γιατί μένουν οι Άρα πολίτες πρέπει να βρούμε μακριά. τους τρόπους να τους φέρουμε κοντά. Είτε ονομάζεται Βουλή και να δημιουργήσουμε πλατφόρμες, τρόπους να συμμετέχει η κοινωνία των πολιτών και άλλος πώς, είτε ονομάζεται Δημοκρατικός Συναγερμός, να έρθει κοντά στη βάση του. Και αυτό για μένα είναι το Α και το Ω, να έρθει κοντά στη βάση του, να ακούσει τους πολίτες, αυτά που τον ενοχλούν, τα δικά μας στελέχη και να δούμε πώς μαζί μπορούμε να αλλάξουμε πράγματα. Ξέρετε, εγώ θέλω να συζητήσουμε και όλα αυτά που συζητιούνται πίσω από την πλάτη σας και τα ξέρετε προφανώς. Ότι η Ανίτα Δημητρίου είναι απολυτικ. Εντάξει, μια νέα, ωραία γυναίκα η οποία βρέθηκε στην Προεδρία της Βουλής, βρέθηκε στην ηγεσία του κόμματος. Τι πολιτικές θέσεις έχει διατυπώσει, τι πολιτική διαδρομή έχει? Τα ακούω. Τα ακούτε, και φαντάζομαι. πραγματικά είναι φορές που χαμογελώ και είναι φορές που εκπλήσωμαι επίσης, γιατί κατανοώ αυτή την... Όχι, σπανίως θυμώνω, αλλά εκείνο που θέλω να πω είναι ότι δεν μπορεί τα προηγούμενα 7 χρόνια είτε η Ανίτα Δημητρίου, είτε όποια Ανίτα Δημητρίου πολιτική
πολιτικός, η οποία στο τέλος της ημέρας να μην ακυρώνουμε και την. Να συζητάμε αυτά τα θέματα. Κασελάκη στην Ελλάδα, έχουμε κάποιους ανθρώπους στην Ευρώπη. Δεν εμφανίστηκε όμως η Ανίτα Δημητρίου από τη μια μέρα στην άλλη και δεν διορίστηκε πουθενά. Εκλέγηκε με τη στήριξη του κόσμου. Και αν αυτός ο κόσμος εμπιστεύτηκε κάτι σε αυτό το πρόσωπο ή της παρέδωσε τη σκητάλη, είναι γιατί ήταν κοντά του, γιατί παρουσίασε έργο. Γιατί 5 χρόνια ήμουνα στην πρώτη γραμμή και ως βουλεύτρια του Δημοκρατικού Συναγερμού, συνεχώς και αδιαλείπτως στα πολιτικά δρόμενα με καθημερινές παρεμβάσεις, 3 φορές την ημέρα, σε όλα τα πάνελ σχεδόν. Στα μεγάλα διακυβεύματα εκεί δεν έκρυψα ποτέ τη θέση μου. Πάντοτε εκεί στην πρώτη γραμμή, οπότε είναι τουλάχιστον θεωρώ άδικο αυτό το οποίο προσπαθούν κάποιοι επιτιδευμένα να καλλιεργήσουν. Και στο τέλος της μέρας εδώ είμαι. Το αντιμετωπίζετε? Εδώ είμαι, το αντιμετωπίζω μέσα από τη δουλειά μου. Μέσα καθημερινά να έχουμε θέση, να έχουμε άποψη. Ξεκινήσαμε με συγκεκριμένες πρωτοβουλίες. Είμαστε εδώ. Καταθέτουμε την ετυμηγορία μας σε όλα αυτά τα οποία γίνονται. Είτε ονομάζεται οικονομία, μεταναστευτικό, κυπριακό, επιστολές, μέσω και της κοινοβουλευτικής διπλωματίας, μέσω του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Πραγματικά εργαζόμαστε νυχθημερό. Άρα να κριθούμε επί τις πολιτικές θέσεις και εγώ πραγματικά καλώ οποιαδήποτε χρειάζεται μια διευκρίνηση της θέσης είτε της δικής μου είτε του χώρου που ανήκω, γιατί είναι ως χώρος που έχουμε τις συγκεκριμένες θέσεις, πολύ ευχαρίστως, αλλά πραγματικά βλέπω, για παράδειγμα, να γράφονται πράγματα χωρίς συγκεκριμένα άτομα να έχουν επικοινωνήσει ποτέ μαζί μου να ζητήσουν ένα ξεκαθάρισμα θέσεων. Και διαρωτούμε πώς μπορείς να προβαίνεις, για παράδειγμα, σε αυτό το αποτέλεσμα όταν δεν μπήκες ποτέ στη διαδικασία να συζητήσεις με κάποιον, να ακούσεις αν έχει τέλος πάντων ή δεν έχει μια άποψη. Εδώ θα σας εκμυστηρευτώ κάτι. Η πρώτη συνομιλία που είχαμε ήταν πριν χρόνια, τότε που προέκυψε το θέμα των ψηφοδελτίων του Δημοκρατικού Συναγερμού και αν θα είσαστε ή δεν θα είσαστε. Είχε δημιουργηθεί μια περιραίουσα ατμόσφαιρα, μια εικόνα ότι έχουμε μία Μπάρμπι που θέλουμε να τη βάλουμε στη Βουλή και γι' αυτό λόγο καλύτερα να βάλουμε έναν άλλο σοβαρό, εντός εισαγωγικών, άνθρωπο. Δεν σας ήξερα, δεν είχα μιλήσει. Μιλήσαμε για πρώτη φορά στο ραδιόφωνο. Άλλαξε η άποψή μου, βεβαίως. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν μπορεί ο καθένας να συζητήσει με την πρόεδρο της Βουλής, με την πρόεδρο του κόμματος, εικόνες που έχουν δημιουργηθεί ή που παγιώνονται μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, μέσα από την συζήτηση σε σύνολα κοινωνικά κτλ. Αυτά πώς μπορεί να τα αντιμετωπίσετε? Αυτό που με ενοχλεί το πρώτο είναι ότι και το βίωσα και το 2016 και το βιώνω και τώρα, γιατί κάποια πράγματα επανέρχονται, είναι τα επίθετα. Αυτά δεν τιμούν κανένα και δεν χρειάζεται να μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία. Άρα να μην θεωρούμε ότι ακυρώνουμε ή μηδενίζουμε την πορεία κάποιου επειδή αποδίδουμε κάποιους συγκεκριμένους χαρακτηρισμούς. Αυτά είναι μικροπρέπειες και θα πρέπει να τα αφήσουμε στην άκρη. Οπότε δεν μπορεί να κρίνουμε κάποιον από το παρουσιαστικό. Δεν είναι πιο ανησυχητικό? Είναι όμως ανησυχητικό το ότι επιχειρείται. Όταν συζητιέται όχι μόνο από ανθρώπους εκτός του χώρου, αλλά και εντός του χώρου του Δημοκρατικού Συναγερμού. Εντάξει, ο καθένας είναι ελεύθερος να λέει ό,τι θέλει. Όμως να σας πω κάτι, αλάθητος κριτής είναι ο κόσμος. Ο κόσμος είναι δίπλα μας σε αυτή την προσπάθεια, δεν έχω κανένα παράπονο και είμαι βέβαιη ότι όπως με αγκάλιασε το 2016 και με προστάτευσε από τους όποιους επιτίδιους και τώρα θα συνεχίσει να το κάνει, γιατί βλέπει μια αυθεντική προσπάθεια που γίνεται για το καλό του τόπου, με σεβασμό στον πολιτικό χώρο στον οποίο ανήκω και καταλαβαίνει και τη σκοπιμότητα, γιατί λέγονται ή αφήνονται να αιωρούνται κάποια πράγματα. Αυτά ανήκουν σε μια πολιτική η οποία εμένα προσωπικά δεν με εκπροσωπεί και δεν αντιμετωπίζουμε ούτε τους πολιτικούς μας αντιπάλους με αυτόν τον τρόπο, ούτε με τέτοιου είδους μικρότητες. Να είμαστε ευθύς και ειλικρινείς. Επιτέλους να επικρατήσει αυτό στην πολιτική. Με πολιτισμό δεν θα συμφωνήσουμε όλοι, να αντιπαραταχθούμε, να συζητήσουμε για τις θέσεις μας με επιχειρήματα και επί ουσίας. Άρα δεν με πτωούν καθόλου αν είναι αυτό το οποίο με ρωτάτε. Θα συνεχίσω όπως ξεκίνησα. Όσο καιρό με θέλει ο κόσμος και με στηρίξει και θεωρεί ότι μπορώ, για παράδειγμα, να βοηθήσω και να ενισχύσω αυτό τον στόχο που σας είπα προηγουμένως, εγώ θα είμαι εκεί, στην πρώτη γραμμή, με την ίδια πυγμή και την ίδια αποφασιστικότητα. Σε όλη αυτή τη διαδικασία μπαίνουν στο παιχνίδι και οι συγκρίσεις. Καλά, η Ανίτα Δημητρίου, υπήρξε ένας Γλάφκος Κληρίδης, πρόεδρος του Δημοκρατικού Συναγερμού, ένας Γιαννάκης Μάτσης, ένας Νίκος Αναστασιάδης. Να τους βάλουμε στη ζυγαριά, η Ανίτα Δημητρίου δεν έχει τη διαδρομή τους. Λέω
για τις συγκρίσεις που γίνονται. Και το δέχομαι και δεν θεωρώ καθόλου τον εαυτό μου ότι μπορεί να συγκριθεί με αυτούς. Όντως, μιλάμε για τον πατριάρχη της παράταξης μας ή τον πρώην πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας με μεγάλη εμπειρία και παρακαταθήκη. Παρ' όλα αυτά, αυτές ήταν οι επιλογές τις οποίες είχαμε. Δεν θεωρώ λάθος να δίδονται εγώ ήθελα να πάω ότι δεν αφορά μόνο τον πρόεδρο του κόμματος. Αφορά και το στελεχειακό δυναμικό. Αυτό θα έλεγα. Ότι είχαμε δύο νέοι άνθρωποι, δεν το θεωρώ κακό. Και ξέρετε πόσο εκτιμώ και τον συνάδελφο, τον Δημήτρη τον Δημητρίου. Ήθελαν να αναλάβουν σε μια δύσκολη χρονική συγκυρία το Δημοκρατικό Συναγερμό. Κατέληξε ο κόσμος. Τώρα δεν σημαίνει ότι όλοι αυτοί οι υπόλοιποι δεν θα πρέπει να σταθούν δίπλα μας, να ενισχύσουν αυτή την προσπάθεια και έτσι να συνεχίσουμε. Και επαναλαμβάνω, ο Δημοκρατικός Συναγερμός τι είναι? Μια μεγάλη ιδέα. Μια μεγάλη ιδέα που εδράζεται σε κάποιες αρχές και αξίες και αυτές ακριβώς είναι που πρεσβεύουμε και θα συνεχίσουμε να πρεσβεύουμε γιατί θεωρούμε ότι με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να αντιμετωπίσουμε όλα αυτά τα οποία τεκταίνονται. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι ούτε η σύγκριση ωφελεί γιατί κάθε χρονική περίοδος είναι διαφορετική. Ήταν διαφορετικά τα πράγματα όταν για παράδειγμα έπρεπε και πολύ σωστά αυτός ο μεγάλος οραματιστής που ονομάζεται Γλάφκος Κληρίδης να ιδρύσει το Δημοκρατικό Συναγερμό με την ευρωπαϊκή του ιδιότητα, τις νεοφιλελεύθερες του θέσεις. Στη συνέχεια ακολούθησαν όλοι οι υπόλοιποι προέδροι. Το νεοφιλελεύθερες μπορεί τέλος πάντων να παρεξηγηθεί γιατί παραπέμπει σε ακραίο καπιταλισμό, φαντάζομαι. Όχι, δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Αυτό να το συζητήσουμε, αν θέλετε, για την οικονομία. Αλλά καταλήγουμε στο σήμερα, στις τελευταίες εκλογές και πώς ακριβώς σε αυτή τη συγκυρία δύο νέοι άνθρωποι ζήτησαν να παραδοθεί η σκητάλη σε αυτούς και να προχωρήσουν σε ένα συλλογικό πάντοτε επίπεδο. Δεν είναι μόνη μου εκεί, υπάρχει ηγεσία εκλεγμένη, δεν την έχω διορίσει εγώ και πάλι από το σύνολο των στελεχών και των φίλων του Δημοκρατικού Συναγερμού και πρέπει να βρούμε τους τρόπους να λειτουργήσουμε πάντοτε λαμβάνοντας υπόψη το τι θέλει ο κόσμος μας και ευρύτερα η κοινωνία των πολιτών. Νιώθετε ότι είσαστε υπό αμφισβήτηση από στελέχη του κόμματος? Όχι, δεν νιώθω κάτι τέτοιο. Θεωρώ ότι αναμένουν. Αναμένουν γιατί νιώθουν ότι είναι μια περίοδος που θα πρέπει να εξομαλυθούν τα πράγματα. Έχει κοστίσει το μη επιθυμητό αποτέλεσμα λόγω των προηγούμενων προεδρικών εκλογών. Να είμαστε ειλικρινείς. Έχει κουράσει κιόλας με αυτή όλη την εσωκομματική διαδικασία για να μπορέσει να καταρτιστεί η ηγεσία, οι επαρχιακές γραμματείες και γι' αυτό το λόγο χρειάζεται τώρα υπομονή. Σιγά σιγά μπαίνουμε σε αυτή τη διαδρομή του εξυγχρονισμού και έτσι θα προχωρήσουμε. Άρα η υπομονή χρειάζεται και κυρίως όλα αυτά τα οποία είπαμε να τα κάνουμε πράξη. Έχουμε για παράδειγμα προχωρήσει από το 2012, έχουμε κάνει τις κλαδικές που δεν υπήρχαν, έχουμε επανασυστήσει τις τοπικές, προχωράμε στην Ακαδημία Πολιτικής Επιμόρφωσης γιατί στο τέλος της μέρας είμαστε σε ένα πολιτικό χώρο για πολιτική συζήτηση και όχι για οτιδήποτε άλλο. Προχωράμε και κάνουμε πράγματα τις ομάδες παραγωγής πολιτικής, όλα αυτά τα οποία εισπράξαμε από τους πολίτες ότι θα έπρεπε να αλλάξουν ή να γίνουν και αυτά δρομολογούμε. Να μην μείνουμε μόνο στα εσωκομματικά, υπάρχουν και άλλα. Το τελευταίο που θέλω να σας ρωτήσω, νιώθετε ότι είσαστε υποκειδαιμονία, έχετε δύο προσωπικότητες, τον πρώην πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον πρώην πρόεδρο του κόμματος, τον Αβέρο Φινοφίτου και τον Νίκο Αναστασιάδη, οι οποίοι στήριξαν την επιλογή τη δική σας για την ηγεσία του κόμματος. Νιώθετε ότι μπορεί να χειραγωγηθείτε, μπορεί να κατευθυνθείτε, μπορεί να επηρεαστείτε κατά κάποιο τρόπο από τις δύο αυτές προσωπικότητες? Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο, σεβασμός και προς τους δύο. Και έτσι έμαθα εγώ μια θεσμική και έμαθα να σέβομαι γιατί πρόκειται περί θεσμών και τους σέβομαι και σε προσωπικό επίπεδο αλλά βεβαίως και σε θεσμικό επίπεδο και τους χρειαζόμαστε δίπλα μας σε αυτή την προσπάθεια γιατί στο τέλος της ημέρας επίτιμος πρόεδρος, ο πρώην πρόεδρος της Δημοκρατίας ο Νίκος Αναστασιάδης, η βουλευτής ο Αβέρο Φινοφίτου και έτσι και προχωράμε με αυτόν τον τρόπο αλλά σε καμία περίπτωση ούτε και οι ίδιοι το επιθυμούν αλλά
ούτε και εγώ προσωπικά, να αφήνετε είτε να αιωρείτε ότι μπορεί με οποιοδήποτε τρόπο κάποιος είτε να με χαλινοαγωγήσει, είτε να με χειραγωγήσει, είτε άλλος πώς. Αυτά δεν ισχύουν. Γιατί είμαστε ένα συλλογικό κόμμα, ένα δημοκρατικό κόμμα. Εξάλλου υπάρχουν τα αρμόδια όργανα. Δεν έχουμε μοναρχία και αποφασίζει ο ένας ή μία. Άρα πώς μπορεί να υπάρξει κάτι τέτοιο? Λοιπόν, αναφερθήκατε στην ιστορία του Δημοκρατικού Συναγερμού και στο έργο που έχετε αναλάβει εσείς. Ωστόσο, η ιστορία ενός κόμματος, οποιοδήποτε πολιτικού οργανισμού, δεν είναι ασπρομαύρο, δεν είναι μόνο θετική, δεν είναι μόνο αρνητική, αν υπάρχουν ή αποδέχεστε και αρνητικές εκφάνσεις αυτής της ιστορίας. Είναι κάτι το οποίο το βιώνουμε μέχρι σήμερα. Χρεώνουν στο Δημοκρατικό Συναγερμό τα φαινόμενα της διαφθοράς στον τόπο. Και όχι μόνο τη δεκαετία του Νίκου Αναστασιάδη, αλλά και την δεκαετία του Γλαύκου Κληρίδη. Υπήρξαν τέτοια φαινόμενα. Βεβαίως υπήρξαν και δύο άλλες κυβερνήσεις, του Τάσου Παπαδόπουλου και του Δημήτρη Χριστόφια, που και εκεί είχαμε κάποια φαινόμενα. Αυτά τα απεκδίεστε? Θεωρείτε ότι δεν υπάρχουν? Θεωρείτε ότι δεν φέρετε ευθύνη ως κόμμα, ως πολιτικός σχηματισμός? Κοιτάξτε, ευρύτερα θεωρώ δεν ανήκω στην πολιτική της ισοπαίδωσης. Ούτε θεωρώ ότι ο μηδενισμός και η μικροπολιτική για χάρη σκοπιμοτήτων ωφελεί τον τόπο. Αν να μιλήσουμε συγκεκριμένα, αν μιλάμε για ένα πρόγραμμα το οποίο αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει και υπήρχαν συγκεκριμένες περιπτώσεις, ναι, είτε που δεν υπήρχε ένα ισχυρό ασφαλιστικό πλαίσιο, είτε άλλος πώς, βεβαίως να το κρίνουμε και για τα λάθη που έγιναν, οι παραλήψεις που υπήρξαν. Δεν μπορεί όμως να αποδίδεται αυτό στοχευμένα και συλλογικά, είτε σε μία κυβέρνηση, είτε σε ένα πολιτικό χώρο. Εξάλλου το πρόγραμμα αυτό πότε ξεκίνησε? Πολύ πιο προηγουμένως, αν μιλάμε για το συγκεκριμένο. Ναι. Εντοπίστησα στη συνέχεια, μετά όλα τα οποία έγιναν, το τι πέρασε η Κύπρος με το κούρεμα κτλ. Εντοπίστησαν, αν θέλετε, κενά όσον αφορά την ασφάλεια και τον έλεγχο, με όλα όσα είχα δει το φως της δημοσιότητας. Τα αλλάξαμε, βγήκαμε μπροστά. Νόμους οι οποίοι άλλαξαν, αρχή κατά της διαφθοράς, όλες οι συστάσεις της Γκρέκο. Καταργήθηκε το πρόγραμμα, φτάσαμε σε εκείνο το σημείο, ακριβώς γι' αυτό τον λόγο. Και βεβαίως προχωρήσαμε και τολμήσαμε και άλλα βήματα, όπως να ακυρώσουμε τα shell companies και ούτω καθεξής. Δεν μπορεί όμως αυτή τη στιγμή κάποιοι να θεωρούν ότι στείνοντας στον τοίχο το Δημοκρατικό Συναγερμό ή παρουσιάζοντας ως αν και η προηγούμενη διακυβέρνηση ήταν μόνο αυτό. Μόνο αυτό ή μόνο οι 4-5 περιπτώσεις που στο κάτω-κάτω είναι θέμα της δικαιοσύνης. Δεν είναι δουλειά δική μας. Εμάς η δουλειά μας ποια είναι? Είναι να παρεμβαίνουμε εκεί και όπου θεωρούμε ότι πρέπει να υπάρξει έλεγχος, ασφάλεια και να αλλάξουν πράγματα νομοθετικά, πολιτικά, και το κάναμε. Εξού και υπήρξε παραδοχή για το συγκεκριμένο θέμα, αν είναι για αυτό που μιλάμε. Και βεβαίως στη συνέχεια να δούμε πώς αλλάζουμε και την εικόνα που κάποιοι προσπαθούν να συντηρήσουν για την Κυπριακή Δημοκρατία. Εγώ προσωπικά αυτό έχω κάνει και δήλωση, δεν το δέχομαι για τη χώρα μου. Γιατί δεν το δέχεστε? Δεν μπορεί να απομονώνεται ότι αυτή είναι η εικόνα για την Κυπριακή Δημοκρατία τη στιγμή που έχουμε ακολουθήσει κατά γράμμα όλα όσα υπήρξαν συστάσεις των αρμοδίων αρχών. Είτε ονομάζεται Γκρέκο, είτε εποπτικές αρχές, είτε άλλος πώς. Και βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στο ίδιο πλαίσιο με άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η χώρα μας, η Κύπρος μας, έχει καταφέρει με συστηματική προσπάθεια να έχει πρόοδο, μια οικονομική σταθερότητα. Και αυτό οφείλεται και στις αλλαγές που έγιναν και κυρίως στις θυσίες των πολιτών. Αυτό που έγινε στην Κύπρο ήταν πρωτόγνωρο με το κούρεμα. Και φτάσαμε σε σημείο όμως να ορθοποδήσουμε, να αλλάξουμε πράγματα, άρα να μην ακυρώνουμε όλη αυτή την προσπάθεια η οποία έχει γίνει, το έργο το οποίο έχει γίνει, να υπάρξουν μεταρρυθμίσεις που εκκρεμούσαν για 20-30 και βάλε χρόνια. Άρα δεν μπορεί κάποιος να θεωρεί ότι η προηγούμενη διακυβέρνηση, για μένα το πρόσημο είναι θετικό. Όσον αφορά όλα αυτά που έπρεπε να γίνουν και έγιναν και τώρα πρέπει να τα εφαρμόσουμε, δηλαδή όλο αυτό το οποίο... Ωστόσο το κόστος που πληρώνει το κράτος, όχι ο Δημοκρατικός Συναγερμός, είναι σημαντικό. Έχουμε γίνει θέμα συζήτηση στα μέσα μαζικής ενημέρωσης του εξωτερικού, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Όπου πάμε, βρίσκουμε μπροστά μας και το θέμα που έχει να κάνει με τα διαβατήρια, αλλά και τον τρόπο με τον οποίο διαχειριστήκαμε τα θέματα των κυρώσεων που έχουν επιβληθεί στη Ρωσία ή τις σχέσεις που είχαμε με τη Ρωσία, με ολιγάρχες. Δηλαδή, υπάρχει ένα πλέγμα υποψιών που βαραίνουν την Κύπρο εδώ και πάρα πολλά χρόνια και φαίνεται πως είναι και δύσκολο να το πετάξουμε αυτό από πάνω μας. Γι' αυτό πρέπει να απαντήσουμε σε πρώτο στάδιο. Σίγουρα το να παραμένουμε σιωπηλοί είναι απλά να δεχόμαστε ναι ότι η Κύπρος είναι αυτό, δεν είναι μια απάντηση. Αυτό είναι το ένα.
να παρουσιάσουμε όλα αυτά τα οποία έχουμε κάνει. Για παράδειγμα, ήμουν προσφάτως, έχει κάποιους μήνες ήμουνα στη Γερμανία και εκεί στο Γερμανικό Κοινοβούλιο και εκεί είχα συζήτηση, δέχτηκα από όλους τους βουλευτές ερωτήσεις για το τι συμβαίνει στην Κύπρο και με ρώτησα για το πρόγραμμα πολιτογραφήσεων που δεν γνώριζα, για παράδειγμα, ότι αυτό το πρόγραμμα καταργήθηκε. Και τους εξήγησα, μαζί παρουσίασα και όλες τις αλλαγές τις οποίες έχουμε κάνει, όλες αυτές τις νομοθεσίες τις οποίες έχουμε θεσπίσει και τον έλεγχο που απαραίτητος πρέπει να υπάρξει. Χωρίς να λέω ότι δεν χρειάζεται να υπάρξουν και άλλα. Κατόπιν εορτής, αφού συνέβησαν όσα συνέβησαν. Ωραία. Και γιατί όταν βγαίνει κάτι να αναλάβει δικαιοσύνη. Αυτό είναι το α και το ω. Αν υπάρχει κάτι επιλήψιμο, σε καμία περίπτωση δεν έχουμε πρόθεση να καλύψουμε οτιδήποτε αν υπάρχει κάτι επιλήψιμο και δεν θα το πράξουμε. Και μετά είναι ο ρόλος μας ο πολιτικός, ο νομοθετικός. Να αλλάξουμε το νομοθετικό πλαίσιο. Το κάναμε. Όμως να τα βγάλουμε αυτά προς τα έξω και όχι απλά να συντηρείται με αρφαγιώτα μια εικόνα που θεωρώ δεν αρμόζει στην Κυπριακή Δημοκρατία με όλα αυτά τα οποία έχουν γίνει βελτιωτικά, ενισχυτικά και ούτω καθεξής. Γι' αυτό το λόγο και στο Κοινοβούλιο βεβαίως να συζητηθεί το θέμα, δεν έχουμε να κρύψουμε κάτι, να ελεγχθούν τα πάντα. Από πάνω προς τα κάτω και αντιστρόφως και να δοθούν απαντήσεις για όλα αυτά που με πολύ κόπο και μέσα από την πλειοψηφία της Βουλής των Αντιπροσώπων άλλαξαν. Θεωρείτε ότι για να αφήσουμε πίσω τέτοιες εικόνες. Η κυβέρνηση του Νίκου Χριστοδουλίδη δεν υπερασπίζεται ουσιαστικά αυτά που εσείς αναφέρετε? Θα πρέπει να το κάνει πιο εντατικά. Αυτή είναι η θέση δική μου και με περισσότερη έμφαση ακριβώς υπό το πρίσμα όλων αυτών των βελτιωτικών κινήσεων που έγιναν. Που έγιναν πάρα πολλά. Και αν θέλετε να τα απαριθμίσουμε ένα προς ένα, γιατί ήμουν εκεί στην πρώτη γραμμή και γνωρίζω. Δεν ήταν εύκολο να περάσουν αυτές οι νομοθεσίες, να βρούμε τον νομικό τρόπο, να έχουμε αυτές τις επισκέψεις από τις εποπτικές αρχές, να κάτσουμε μαζί τους, με όλα τα κόμματα και ούτω καθεξής. Και καταλήξαμε σε συγκεκριμένο πλαίσιο, αν θέλετε, το οποίο τώρα είναι απαραίτητο για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε. Αλλά αντιλαμβάνομαι ότι την ίδια, αν θέλετε, ευαισθησία θα πρέπει να δείξουν και για άλλες χώρες. Όχι μόνο για την Κυπριακή Δημοκρατία, χωρίς να σημαίνει ότι εμείς δεν θέλουμε και να ελεγχόμαστε θέλουμε και βεβαίως δεν έχουμε τίποτα να κρύψουμε απέναντίας. Τα μεγαλύτερα προβλήματα ήταν δύο. Ένα, η πολιτική σύγκρουση που έπρεπε να υπάρξει με τη Ρωσία, γιατί εκεί φαίνεται να εντοπίζεται το μεγαλύτερο πρόβλημα. Και το δεύτερο, με τα εσωτερικά συμφέροντα. Δηλαδή, κάποιοι πλούτησαν από αυτή τη διαδικασία. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα όμως που θεωρώ, αγαπητέ μου Μανώλη, ότι λίγο τα συγχύζουμε. Ένα είναι οι κυρώσεις και ένα είναι το πρόγραμμα το συγκεκριμένο. Επειδή τα βλέπω όλα μαζί, συνδέονται, συμφωνώ, αλλά να τα ξεχωρίσουμε όσον αφορά και την πολιτική τους ουσία. Δεν θεωρώ ότι η Κύπρος δεν ακολούθησε, αν θέλετε, μια σωστή στεναρή στάση υπεράσπισης της Ουκρανίας έναντι της Ρωσίας μετά την εισβολή η οποία έγινε και συνεχίζεται βεβαίως αυτός ο πόλεμος ακόμα και τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Το 2014. Βεβαίως. Βεβαίως πρέπει να πούμε ότι οι κυρώσεις ή ο λόγος που γίνεται για τις κυρώσεις που αφορούν, να το πούμε απλά, είτε Αμερική είτε Αγγλία, δεν είναι μέσα στο σύνολο των αποφάσεων που έχουν ληφθεί σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης και αυτές τις στήρισε κατά γράμμα η Κυπριακή Δημοκρατία. Αν χρειάζεται τώρα ή αποφασίσουμε να ενισχύσουμε το πλαίσιο, είναι άλλη συζήτηση. Όμως στην προκειμένη η Κυπριακή Δημοκρατία έκανε όλα όσα έπρεπε. Και από την πρώτη στιγμή, χωρίς να παραγνωρίζουμε το γεγονός ότι είχαμε σχέσεις, ναι, οικονομικές σχέσεις με τη Ρωσία, δεν υπήρξε καθόλου ενδιασμός στο να κρατήσουμε μια συνέπεια στη θέση αρχών παραβίασης της νομιμότητας, παράνομης εισβολής και ούτω καθεξής χρήση βίας και καταδίκης των όλων αυτών των φρικαλαίων εικόνων και καταστάσεων τις οποίες βλέπαμε και συνεχίζουμε να βλέπονται όσον αφορά την Ουκρανία. Και γι' αυτό το λόγο από την πρώτη στιγμή βγήκαμε μπροστά ως κοινοβούλιο, μέσω της κοινοβουλευτικής διπλωματίας, η ίδια η κυβέρνηση. Και αυτό συνεχίζουμε να κάνουμε. Και αυτό θα κάνουμε. Γιατί ξέρετε, αλίμονο δεν το κάνουμε εμείς στην Κύπρο, με ένα κυπριακό ανεπίλητο. Με μια κατάσταση η οποία εξακολουθεί να ισχύει μετά από μισό αιώνα. Δεν είναι αυτονόητο όμως. Πρέπει να είναι αυτονόητο. Γιατί εκεί θα μετρηθούμε όλοι, είτε κράτη, είτε πολιτικοί, είτε κυβερνήσεις, από τη συνέπεια μας. Βλέπουμε το τι συμβαίνει τώρα και στην περίπτωση της Γάζας. Ναι. Δεν υπάρχει παγωμένη διένεξη. Και θα την κάνουμε αυτή την συζήτηση, γιατί είναι και η εξειδίκευσή μου, αλλά και με ενδιαφέρει ιδιαίτερα, ειδικά τώρα. Δεν υπάρχουν συγκρούσεις οι οποίες απλά μένουν παγωμένες.
Ναι. Είναι αυτό, θεωρώ, που πλέον έχουμε αντιληφθεί, όπως και στην περίπτωση της Ουκρανίας, όπως στην περίπτωση τώρα της Γάζας, όπως και στην περίπτωση του Ναγκόρνο Καραμπάχ. Εκεί που είναι η ευθυξία, ακριβώς, εκεί που είναι η ευθυξία και η αξιοπιστία μας ή η συνέπεια μας, είναι όταν έχουμε μια διαφορετική άποψη αναλόγως το τι μας συμφέρει.